Καλημέρα, καλημέρα. Λοιπόν, πάμε για ένα What I Eat in a Day και ξεκινάω πάντα την ημέρα μου με γυμναστήριο. Η ώρα είναι 8.30. Άργησα λίγο σήμερα, αλλά η μικρή μου ήταν λίγο αδιάθετη. Και όταν επιστρέψω, θα φτιάξουμε μαζί το πρωινό μου. Λοιπόν, τελείωσε γυμναστήριο. Η ώρα είναι 10 και πήρα και το καφεδάκι μου. Φρέντο εσπρέσο σκέτο. Και πάμε σπίτι να φτιάξουμε πρωινό. Λοιπόν, καθίσαμε να φάμε μεσημεριανό. Και το μενού έχει, μισό λεπτάκι θα σας δείξω, κοτόπουλο, ψητό, με καροτοσαλάτα. Ή κάναμε παξιμάδι, αλλά δεν είμαι σίγουρη ότι θα φάω παξιμάδι, θα δούμε. Οπότε, ας ξεκινήσουμε να τρώμε. Έχω και τα μικρά μου μαζί σήμερα. Έχει λίγο ένα τσίκαλάκι παραπάνω. Αυτό το φάρμακο που έπαιρνες και το κατάπινες ήταν ωραίο. Ναι. Να το πάρει. Θα το πάρει. Ποιο είναι? Το είναι το στό. Ναι, να είναι ωραίο. Τέλειο. Τέλειο είναι να το φάρμακο. Τέλειο. Θα μου πεις τώρα, σου έδειξα το μεσημεριανό, αλλά δεν έχω δείξει το πρωινό. Και πάρα πολύ δίκιο έχεις, γιατί το πρωινό μου το έκανα skip. Δεν πρόλαβα να φάω. Τόσο απλά. Λοιπόν, ο άντρας μου φτιάχνει energy balls. Κάνει τα καλύτερα energy balls του κόσμου όλου. Για πες τι βάζουμε μέσα. Τι βάζουμε? Βρώμη, ταχίνι με μέλι, φυστικό βούτυρο, μέλι, ινδοκάριδο, λίγη κανέλα και μετά μπορούν να μπουν και κάποιοι ξηροί καρποί αν θέλουμε. Εγώ επειδή είμαι τις σοκολάτες βάζω σταγόνες. Εδώ τις έχει. Και τα πλάθεις. Θα τα βάλουμε στο ψυγείο. Αυτό δηλαδή τώρα το πλάθεις και μετά θα το βάλεις στο ψυγείο. Για μία ώρα. Ακούτε το σεφ. Είναι σεφ ο άνθρωπος, Δεν να είναι ξέρετε. σεφ, το ψάχνω. Και ντρέπομαι. Είναι σεφ, μην τον κοιτάτε έτσι. Το βάζεις στο ψυγείο για καμιά ώρα να σφίξει το μείγμα και μετά το βγάζεις και κάνεις μικρά μπαλάκια από τα οποία τα λέμε energy balls. Και θα σας τα δείξω όταν θα τα φάω. Μόλις θυμήθηκα ότι δεν σας έχω δείξει ούτε απογευματινό, γιατί πολύ απλά δεν το έχω φάει. Έχω κλειστεί εδώ μέσα από το μεσημέρι και μετά και προσπαθώ να τελειώσω όλες μου τις δουλειές. Δεν ξέρω τι ώρα θα τελειώσω. Και ο Βαγγέλης έχει πάρει τα παιδιά, έχει πάει μια βόλτα και τα περιμένω να γυρίσουν για να φάμε βραδινό, το οποίο και θα σας δείξω. Την Τζο, άμα την ακούσετε όταν κάνει μπάνιο, νομίζω ότι κάποιος της φάζει θα έρθει πρόνοια να μου πάρει το παιδί, 100%. Όποτε είναι και κάνει μπάνιο Τζο, γίνεται χαμός. Λοιπόν, θα σας δείξω τι θα φάμε τώρα για βράδυ. Γυρίσει να αποφασίσει η κάμερα. Γεια σου Νάσια. Φιδέ. Γιατί αυτό εδώ το πλασματάκι, εδώ, σήμερα δεν ήταν πολύ καλά. Οπότε είπαμε να τις κάνουμε όλοι παρέα και να φάμε φιδέ. Αυτό εδώ λοιπόν είναι το φαγητάκι μου. Εδώ, αυτό θα φάω, με λίγο λεμόνι. Άντε και στο τσακίρι και έφυγα μια φρυγανιά. Να μου πεις καλοκαίρι είναι, τρως φιδέ. Μου αρέσει πολύ. Πάρα πολύ. Και της Νάσιας έκανε έτσι. Τώρα ήρθαμε εδώ που τα κάνει μπαλάκια. Μου είπε ότι άμα του κλέψω ένα θα με σκοτώσει. Μέχρι να γίνουν και να είναι έτοιμα στο ψυγείο. Εσένα σου είπε. Εμένα μου είπε ότι θα με σκοτώσει. Η Τζο συνεχίζει να διαλύει το σπίτι. Εμένα δεν μου είπε τίποτα. Νομίζω ότι θα μας σκοτώσει όλους. Τι λες? Εμένα όχι. Εσένα όχι. Άρα θα πάρεις ένα εσύ για να Να πάρω μια μπουκιά και θα σε δώσω. το δώσεις σε μένα. Κι εγώ. Να το, αυτό εδώ είναι. Εσύ τι θες? Κι εγώ δεν το δοκιμάσω. Όχι, θα δοκιμάσεις μετά εσύ. Κι εγώ. Και εσύ. Όχι εσύ, εσύ για στην κοιλιά σου. Σήμερα τρώγαμε φιδέ για σένα. Και δεν θα φάσω ένα τζιμπόλ. Ναι. Πώς ναι? Όλοι φάγαμε. Μπουκί. Δεν γίνεται με τίποτα. Φάγαμε φιδέ για σένα.
δεν με αφήνει να πάρω ένα. Ωραίο. Ναι. Έκλειψα και εγώ ένα, γιατί το άλλο μου το πήρε Τζο. Οπότε τρώω και ένα energy ball. Γεια σας! Καλό βράδυ. Γεια σας!